Κεφάλαιο το αποτέλεσμα. Σε μια κοινωνία με ολοκληρωτικό καθεστώς, ο πληθυσμός διαιρείται σε δύο ομάδες, τους εξουσιαστές και τους εξουσιαζόμενους. Και οι δύο ομάδες υφίστανται μία παθολογική μεταμόρφωση. Οι εξουσιαστές έχουν προαχθεί στο ρόλο Θεού, που κάνει ό,τι θέλει. Κάτι που είναι εκ διαμέτρου αντίθετο με την ανθρώπινη φύση μας, γιατί ως ατελή όντα εύκολα διαφθειρώμαστε από την εξουσία. Οι μάζες, από την άλλη πλευρά, μεταμορφώνονται σε εξαρτώμενα υποκείμενα αυτών των άρρωστων εξουσιαστών και οπισθοδρομούν ψυχολογικά σε μια κατάσταση μικρού παιδιού. Η Χάνα Άρεντ, μία από τις εξέχουσες λόγιες που μελέτησαν αυτά τα καθεστώτα, ονόμαζε τον ολοκληρωτισμό προσπάθεια μεταμόρφωσης της ίδιας της ανθρώπινης φύσης. Αλλά αυτή η προσπάθεια το μόνο που κάνει είναι να μετατρέπει τα υγιή μυαλά σε άρρωστα. Γιατί, όπως έγραψε ο Ολλανδός γιατρός που μελέτησε τις νοητικές επιπτώσεις της διαβίωσης υποκαθεστώς ολοκληρωτισμού, υπάρχει πράγματι σύγκριση μεταξύ των παράξενων αντιδράσεων των πολιτών του ολοκληρωτισμού και της κουλτούρας τους συνολικά από την μία πλευρά και των αντιδράσεων των άρρωστων σχιζοφρενών από την άλλη. Just Merlo, The Rape of the Mind, ο βιασμός του μυαλού. Η κοινωνική μεταμόρφωση που ξεδιπλώνεται όντας σε καθεστώς ολοκληρωτισμού χτίζεται σε πλάνες και διατηρείται σε πλάνες, επειδή μόνο οι πλανημένοι άνθρωποι οπισθοχωρούν στην παιδική κατάσταση υπάκουων και υποταγμένων υποκειμένων και παραδίδουν τον πλήρη έλεγχο της ζωής τους σε πολιτικούς και γραφειοκράτες. Μόνο μια παρανοϊκή άρχουσα τάξη θα πίστευε ότι κατέχει τη γνώση, τη σοφία και την οξύνια για να ελέγξει απόλυτα την κοινωνία από την κορυφή προς τη βάση. Και μόνο κάτω από τη μαγεία της παράνοιας θα μπορούσε κανείς να πιστέψει ότι μια κοινωνία διψασμένων για δύναμη εξουσιαστών από τη μία και ενός ψυχολογικά οπισθοδρομημένου πληθυσμού από την άλλη θα οδηγούσε σε κάτι πέραν του μαζικού πόνου και της κοινωνικής καταστροφής. Κεφάλαιο η πυροδότηση. Τι πυροδοτεί όμως την ψύχωση του ολοκληρωτισμού? Η μαζική ψύχωση του ολοκληρωτισμού ξεκινά στην άρχουσα τάξη της κοινωνίας. Τα άτομα που αποτελούν την τάξη αυτή, πολιτικοί, γραφειοκράτες ή καπιταλιστές, είναι πολύ επιρρεπείς στις πλάνες που αυξάνουν την ισχύ τους και καμιά πλάνη δεν είναι πιο γοητευτική για αυτούς που διψούν για δύναμη από την πλάνη ότι μπορούν και οφείλουν να κυριαρχούν στην κοινωνία. Όταν μια άρχουσα τάξη αποκτήσει αιμονή με μια τέτοια πολιτική ιδεολογία, είτε είναι φασισμός, είτε κομμουνισμός, είτε τεχνοκρατία, το επόμενο βήμα είναι να προκαλέσουν στον λαό την αποδοχή της κυριαρχίας τους, μολύνοντάς τους με τη μαζική ψύχωση του ολοκληρωτισμού. Η ψύχωση αυτή έχει προκληθεί πολλές φορές μέσα στην ιστορία και όπως εξηγεί ο Μέρλο, είναι απλά ζήτημα αναδιοργάνωσης και χειραγώγησης των συλλογικών συναισθημάτων με το σωστό τρόπο. Η γενική μέθοδος με την οποία τα μέλη της άρχουσας ελίτ μπορούν να πετύχουν αυτό το σκοπό λέγεται νοοκτονία, όπου ετυμολογικά νοείται ως το σκότωμα του νου. Και όπως ο Μέρλο εξηγεί περαιτέρω, η νοοκτονία είναι ένα παλαιό έγκλημα ενάντια στο ανθρώπινο μυαλό και πνεύμα, αλλά έχει εκ νέου συστηματοποιηθεί. Είναι ένα οργανωμένο σύστημα ψυχολογικής παρέμβασης
και διαστροφής του δικαίου, μέσω του οποίου η άρχουσα τάξη μπορεί να εγχαράξει τις δικές της καιροσκοπικές σκέψεις στα μυαλά αυτών των οποίων σχεδιάζουν να χειριστούν και να καταστρέψουν. Κεφάλαιο νοοκτονία. Η προετοιμασία του πληθυσμού για το έγκλημα της νοοκτονίας ξεκινά με τη σπορά του φόβου. Όταν ένα άτομο κατακλειστεί από αρνητικά συναισθήματα, όπως ο φόβος ή το άγχος, γίνεται πολύ δεκτικός στο να κατρακυλήσει στην πλάνη της τρέλας. Απειλές πραγματικές, φανταστικές ή κατασκευασμένες μπορούν να χρησιμοποιηθούν για να σπείρουν τον φόβο. Μια ιδιαίτερα όμως αποτελεσματική τεχνική είναι η χρήση κυμάτων τρόμου. Στην τεχνική αυτή της φάσης διασποράς του φόβου ακολουθούν περίοδοι ηρεμίας, αλλά κάθε φάση ηρεμίας τη διαδέχεται μια ακόμα μεγαλύτερη κατασκευασμένη διασπορά φόβου και ούτω καθεξής συνεχίζεται η διαδικασία. Ή, όπως γράφει ο Μέρλο, κάθε κύμα τρομοκρατίας δημιουργεί αποτελέσματα ευκολότερα μετά από μια περίοδο ανάπαυλας από ότι το προηγούμενο κύμα, επειδή οι άνθρωποι είναι ακόμα αναστατωμένοι από την προηγούμενη τους εμπειρία. Η ηθική πέφτει όλο και πιο χαμηλά και τα ψυχολογικά αποτελέσματα κάθε νέας εκστρατείας προπαγάνδας γίνονται όλο και πιο ισχυρά. Αγγίζουν ένα κοινό που έχει ήδη μαλακώσει. Ενώ ο φόβος προετοιμάζει έναν πληθυσμό για πλήση εγκεφάλου, η χρήση της προπαγάνδας για τη διάδοση παραπληροφόρησης και την προώθηση της σύγχυσης μέσω του σεβασμού στην πηγή των απειλών και στη φύση της κρίσης βοηθάει στην αποσύνθεση του μυαλού της μάζας. Κυβερνητικοί αξιωματούχοι και οι κόλακές τους στα μέσα μαζικής ενημέρωσης μπορούν να χρησιμοποιήσουν αντιφατικές αναφορές, πληροφορίες που δεν βγάζουν νόημα, ακόμη και κατάφορα ψέματα, καθώς όσο περισσότερη σύγχυση προκαλούν, τόσο λιγότερο ικανός θα είναι ο πληθυσμός να αντιμετωπίσει μια κρίση και να ελαττώσει το φόβο του μέσω λογικής και προσαρμοστικότητας. Με άλλα λόγια, η σύγχυση εντείνει την επιδεκτικότητα στην κατάπτωση της πλάνης του ολοκληρωτισμού ή, όπως εξηγεί ο Μέρλο, η λογική αντιμετωπίζεται με λογική, ενώ ο παραλογισμός όχι. Προκαλεί σύγχυση σε όσους σκέφτονται λογικά. Το μεγάλο ψέμα και η μονότονα επαναλαμβανόμενη ανοησία προκαλούν μεγαλύτερη συναισθηματική έλξη από τη λογική και την ορθή κρίση. Ενώ οι άνθρωποι ακόμη αναζητούν ένα λογικό αντεπιχείρημα στο πρώτο ψέμα, οι ολοκληρωτιστές τύραννοί τους επιτίθενται με ένα άλλο ψέμα. The rape of the mind, ο βιασμός του μυαλού. Ποτέ πριν στην ιστορία δεν υπήρξαν τόσο αποτελεσματικά μέσα κοινωνικής χειραγώγησης προς την ψύχωση του ολοκληρωτισμού. Έξυπνα τηλέφωνα και μέσα κοινωνικής δικτύωσης, τηλεόραση και διαδίκτυο, όλα σε συνδυασμό με αλγόριθμους που λογοκρίνουν άμεσα τη ροή των ανεπιθύμητων πληροφοριών, επιτρέπουν σε αυτούς που έχουν την εξουσία να προσβάλλουν εύκολα τα μυαλά της μάζας. Ακόμη, η εθιστική φύση αυτών των τεχνολογιών προκαλεί την εκούσια υποβολή πολλών ανθρώπων στην προπαγάνδα της άρχουσας τάξης με μια αξιοσημείωτη συχνότητα. Η σύγχρονη τεχνολογία διδάσκει στον άνθρωπο να θεωρεί δεδομένο τον κόσμο που αντικρίζει. Δεν έχει χρόνο να αποσυρθεί και να συλλογιστεί. Η τεχνολογία καραδοκεί και τον καθυλώνει στις δικές της κινήσεις και εξελίξεις. Χωρίς ξεκούραση, χωρίς διαλογισμό, χωρίς συλλογισμό,
χωρίς συνδιάλεξη. Οι αισθήσεις υπερφορτίζονται διαρκώς με ερεθίσματα. Ο άνθρωπος δεν διδάσκεται πλέον να αμφισβητεί τον κόσμο του. Η οθόνη του προσφέρει έτοιμες απαντήσεις, εξηγεί ο Μέρλο.